Το κοινωνικό αίτημα για βαθιές δομικές αλλαγές στη δικαιοσύνη δημιουργεί την ελπίδα ανταπόκρισης της πολιτικής εξουσίας στις προσδοκίες του λαού. Η Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων πήρε την πρωτοβουλία και ξεκίνησε ένας θεσμικός διάλογος με τα πολιτικά κόμματα. Στη συνάντηση που έγινε, διατυπώσαμε τις θέσεις μας για τις προτινόμενες συνταγματικές αλλαγές. Έχουμε διαχρονικά ζητήσει ως δικαστικό σώμα την αλλαγή του τρόπου επιλογής της ηγεσίας της δικαιοσύνης, ώστε να μην αποτελεί αποκλειστικό προνόμιο της κάθε κυβέρνησης, αλλά να συμμετέχουν ενεργά στη διαδικασία η δικαστική λειτουργή όλων των βαθμών δικαιοδοσίας, δεσμεύοντας με την κρίση τους την εκτελεστική εξουσία. Η σπουδαιότερη αλλαγή ωστόσο που απαιτείται και η οποία θα επιτρέψει τη δικαιοσύνη να ανασάνει ελεύθερα, να ανακτήσει την εμπιστοσύνη του λαού, είναι η ενδυνάμωση της εσωτερικής της ανεξαρτησίας. Ο Άριος Πάγος στην Ελλάδα, εκτός από ανώτατο ακυρωτικό δικαστήριο, δηλαδή πέρα από το δικαιοδοτικό του έργο, ασκεί και υπηρεσιακό έλεγχο και κρίνει τις υπηρεσιακές μεταβολές όλων των δικαστών και εισαγγελέων, την πειθαρχική τους ευθύνη, τις προαγωγές και τις μεταθέσεις τους. Οι αρμοδιότητες αυτές πρέπει να ανατεθούν σε ένα ανώτατο δικαστικό συμβούλιο που θα συγκροτείται κατά πλειοψηφία από ερετούς δικαστικούς λειτουργούς με συμμετοχή και άλλων προσωπικότητων, όπως συμβαίνει σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Να εναρμονιστούμε με τα διεθνή ισχύοντα, με όσα προβλέπουν τα διεθνή κείμενα, όπως η Παγκόσμια Χάρτα του Δικαστή. Η εσωτερική δημοκρατία μέσα στους κόλπους της δικαιοσύνης θα απελευθερώσει τους δικαστές από την αφόρητη πίεση που δημιουργεί ένα σύστημα παροχημένο, θα ενισχύσει την αδέσμευτη κρίση τους και θα αποτελέσει εφαλτήριο για μια νέα δικαιοσύνη που θα ανταποκρίνεται στις προσδοκίες της κοινωνίας.